Κυρίες και κύριοι, όπως σας είπα και στο πρώτο μέρος, μαζί μου, καλεσμένοι απόψε, θα συζητήσουμε για πάρα πολλά πράγματα. Η βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, η κυρία Άννα Καραμαλή, είναι συνάδελφός μου, δημοσιογράφος. Η Άννα Καραμαλή έκανε αθλητικό ρεπορτάζ, θα τη θυμόσαστε και από τα δελτία που παρουσίαζε στο αθλητικό κομμάτι στην ΕΡΤ. Καλησπέρα, Εμίλη, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλώς ήρθες. Πολύ χαίρομαι που είσαι απέναντί μου. Και εγώ. Είσαι το πρόσωπο των ημερών, διότι αυτό που συνέβη πριν από μερικές μέρες στη Βουλή σε έφερε πολύ ψηλά στον αφρό της δημοσιότητας για μια έξαρσή σου, για μια κουβέντα που είπες λίγο παραπάνω εκεί πέρα με κάποιον σύμβουλο του κυρίου Γκίκα Χαρδούβελη. Θα τα πούμε όλα. Θα κουβεντιάσουμε για σένα, θα κουβεντιάσουμε για τη ζωή σου. Ξεκίνησες από τη Θεσσαλονίκη, θα μας τα πεις όλα σιγά σιγά, αλλά θέλω να ξεκινήσουμε από το θέμα του έμφυα. Και τι έγινε εκείνο το πρωινό που ήσασταν συγκεντρωμένοι περίπου στους 15 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας και είχατε πάρα πολλές ενστάσεις για τον έμφυα. Και σας έστειλε ο κύριος Γκίκας Χαρδούβελης, ο Υπουργός Οικονομικών, έστειλε κάποιο σύμβουλό του να μιλήσουν με τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Νομίζω θα μας τα πει όλα αναλυτικά τώρα η κυρία Καραμαλή. Εμείς μιλάμε στον ελληνικό, διότι είμαστε φίλοι και είμαστε και συνάδελφοι. Δεν μπορώ να τη λέω κυρία Καραμαλή και να με λέει κύριε Λιάτσου, θα είναι τελείως υποκριτικό. Όταν γνωριζόμαστε 22 χρόνια. 22 χρόνια. Θέλω σε παρακαλώ να μας πεις τι έγινε λοιπόν εκείνη τη μέρα. Να σου πω τι έγινε εκείνο το βράδυ ή να το πάρω από την αρχή να το ξετυλίξω το κουβάρι. Ξετύλιξε το όπως θες εσύ. Γιατί θεωρώ σωστό, θα απαντήσω και για αυτά. Ναι. Βράδυ έγινε η συνάντηση με τον σύμβουλο, όχι πρωί. Όχι, βράδυ. Βράδυ λοιπόν. Ωραία. Πρώτα απ' όλα, όταν ήρθε προς συζήτηση και ψήφιση ο έμφυα, μας διαβεβαίωνε ο κύριος Τουρνάρας ότι θα είναι ένας δίκαιος νόμος. Ναι. Στην εφαρμογή του ήταν ένας άδικος και σκληρός νόμος. Ναι. Φόρος. Όμως ο κύριος Τουρνάρας ήρθε στην ενημέρωση τότε των 75 βουλευτών στο Υπουργείο Οικονομικών μαζί με τον κύριο Σταϊκούρα, τον κύριο Μαυραγάνη και φυσικά τον Καραβίτη, τον κύριο Καραβίτη, ο οποίος και μας ενημέρωνε και απαντούσε στις Ο κύριος Καραβίτης σας ενημέρωνε περισσότερο. Ναι. Ως τι σας ενημέρωνε περισσότερο, ως ο αρχιτέκτονας του έμφυα, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο. Ο αρχιτέκτονας του έμφυα. Αυτός δηλαδή τον έχει φτιάξει, Θεωρούμε όλοι ότι αυτός είναι ο αρχιτέκτονας αυτού του άδικου φόρου και σκληρού. Αυτός δούλευε, Άννα μου, με τον Στουρνάρα. Με τον κύριο Στουρνάρα, ναι. Μάλιστα. Και τότε το κλίμα ήταν τεταμένο και τότε η συνάντηση εκείνη είχε κρατήσει 5-7 ώρες, 6-7 ώρες. Οι 75 ήταν βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, ναι, όλοι, μόνο του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας. Μόνο του κόμματος της Νέας Δημοκρατίας, όπου μας διαβεβαίωσαν θα είναι ένας δίκαιος φόρος. Ναι. Στην εφαρμογή και μας είπε ότι μας διαβεβαίωσαν ότι δεν θα γίνουν παραλογισμοί. Ναι. Το ψηφίσαμε. Ναι. Εσάς σας είχαν μπει ψήλοι στα αυτιά, Άννα, και πήγατε εκεί 75 ή θέλατε μια πιο μέσα ενημέρωση για το θέμα? Θέλαμε μια πιο μέσα ενημέρωση αφενός για το θέμα και αφετέρου ό,τι απορίες είχαμε, ειδικά εκείνοι που γνωρίζουν περισσότερα οικονομικά από κάποιους άλλους, γιατί κάνουμε το λάθος όλοι και βγαίνουμε και μιλάμε για οικονομικά και σαν να είμαστε φωτεινοί παντογνώστες που όταν ήμασταν μικροί και πατούσαμε εκεί να θυμάσαι. Λοιπόν, εγώ δεν μπαίνω σε αυτή την λογική και τότε είχα διαμαρτυρηθεί και είχε γραφτεί ότι πίσω από τα νούμερα, τους αριθμούς βρίσκονται άνθρωποι και πρέπει να τους... θυμάμαι αυτό που το έχεις πει, ναι. Και στην εφαρμογή του λοιπόν εμφανίστηκαν κάποιες αδικίες και εκεί... Όχι κάποιες, πολλές αδικίες. Πολλές αδικίες και εκεί αντιδράσαμε. Έχει ξεσηκωθεί όλη η Ελλάδα, Έτσι. Και εκεί αντιδράσαμε. Ναι. Δεν είναι γιατί κατηγορηθήκαμε ότι αφού το ψηφίσαμε τώρα αντιδρούμε. Ναι. Έχει διαφορά στην εφαρμογή του πώς λειτουργεί από πώς κατεβαίνει. Ναι, καλά κάνατε και αντιδράσατε. Έτσι. Κάνατε άριστα που αντιδράσατε. Αλίμονο. Λοιπόν, εκείνο το βράδυ έγινε μια κλειστή συζήτηση στο δεύτερο όροφο. Δηλαδή, πριν γίνει η συνάντηση με το σύμβουλο του κυρίου Χαρδούβελη, μαζευτήκατε κάποιοι βουλευτές και είπατε ότι θέλουμε να μιλήσουμε με τον Γκίκα Χαρδούβελη. Κάπως έτσι έγινε. Για να γίνει ενημέρωση. Για να γίνει ενημέρωση. Και αυτός δεν ήρθε ο ίδιος. Ζητούσατε τον ίδιο να σας ενημερώσει? Αυτό δεν το γνωρίζω γιατί δεν ήμουνα στην αρχική ομάδα. Αλλά επειδή αντικαθιστούσα στο τρίτο θερινό τον κύριο Κωνσταντόπουλο, ενημερώθηκα κάτω που ήμουν στην Ολομέλεια ότι επάνω γίνεται ενημέρωση και ανέβηκα. Δεν μπορώ να το ξέρω όλο. Ομολογώ. Εκεί λοιπόν που ανεβήκαμε ήμασταν 12, άλλες φορές 14, 10, 15 γιατί μπαινοέβγαιναν. Αυτό γίνεται στη Βουλή μέσα. Στο δεύτερο όροφο σε κλειστή σύσκεψη. Μάλιστα. Και θέλω να το τονίσω αυτό. Σε κλειστή σύσκεψη της κοινοβουλευτικής ομάδας Νέας Δημοκρατίας. Πρώτα απ' όλα μας έκανε κακή εντύπωση. Ποιος ήρθε εκεί? Ήρθε ένας σύμβουλος του κ. Χαρδούβελη. Θυμάσαι το όνομά του? Δεν συγκράτησα καν το επίθετο. Δεν πειράζει. Εκεί
Και εκείνη τη βραδιά υπήρχε ένταση. Κύριος Θεοδωρακόπουλος. Κύριος Θεοδωρακόπουλος λέγεται, ναι. Μα δεν έχω τίποτα με τον κύριο Θεοδωρακόπουλο. Προς Θεού. Υπήρχε ένα τεταμένο κλίμα, έτσι. Ήσασταν λίγο στα κάγκελα, έτσι, να το πω με τη λαϊκή γλώσσα. Ήμασταν πολύ στα κάγκελα, γιατί εμείς περπατάμε στις περιφέρειές μας. Εσύ, Άννα, εκλέγεσαι στη δεύτερη περιφέρεια. Στη Β' Αθηνών. Στη Β' Αθηνών. Και εκεί ερχόμαστε σε επαφή με τον κόσμο. Και ακούτε διάφορα πράγματα. Και ακούμε διάφορα. Αυτά λοιπόν οφείλουμε να τα μεταφέρουμε. Ναι. Εσένα τι σου λέγανε δηλαδή τώρα με την ευκαιρία που μας το λες αυτό ότι για τον έμφυα? Ότι δεν μπορούμε να πληρώσουμε. Ναι. Δεν μπορούμε. Και μας έφεραν και παραδείγματα. Όταν ένα σπίτι είναι κλειστό, δεν το νοικιάζουμε, δεν έχει ρεύμα. Άλλος έλεγε ότι εγώ έχω αυτό το σπίτι με αντιπαροχή, το έχω πάρει πριν 40 χρόνια και τώρα. Ναι. Δηλαδή, τέθηκαν πολλά ερωτήματα και ο καθένας από την περιφέρειά του τα φέραμε προς συζήτηση με τον σύμβουλο του κ. Άρα είχατε πιεστεί πολύ από τον κόσμο, έτσι? Πιεζόμαστε καθημερινά, γιατί ο ρόλος του βουλευτή είναι να έρχεται σε επαφή με τον κόσμο και να δουλεύει από το πρωί μέχρι το βράδυ. Γι' αυτό είναι ο βουλευτής. Κατά την άποψή μου. Ναι, δεν είναι επάγγελμα όπως κάποιοι μας κατηγορούν. Εσύ είχες στεναχωρηθεί με όλη αυτή την ιστορία, Τζανίνα? Είχες πιεστεί και ψυχολογικά, ήσουν φορτισμένη? Είμαι πολύ φορτισμένη. Βεβαίως. Και έχασα την ψυχραιμία μου, είναι γεγονός. Ναι. Πες μας λίγο, μαζευτήκατε λοιπόν εκεί στο δεύτερο όροφο της Βουλής σε κάποιο γραφείο, 12-15 βουλευτές Νέας Δημοκρατίας, και ήρθε και ο σύμβουλος του Χαρδούβελη, ο κύριος Θεοδωρακόπουλος. Θεοδωρακόπουλος, ναι. Ήταν στο γραφείο της κοινοβουλευτικής ομάδας. Ναι. Δεν ήταν σε ένα οποιοδήποτε γραφείο. Ναι, στο γραφείο της κοινοβουλευτικής ομάδας. Αυτό το τονίζεις γιατί παίρνει κάποιο επίσημο χαρακτήρα, με αυτή την έννοια το λες? Θέλω να μείνω εκεί. Δεν θέλω να πω κάτι παραπάνω. Εκεί λοιπόν τέθηκα κάποια ερωτήματα με ένταση. Είχατε ενημερώσει κάποιον από του Μαξίμου και τα λοιπά για αυτή τη συζήτηση που θα γινόταν, για αυτή τη συνάντηση? Δεν το γνωρίζω. Σας είπα ότι εγώ ήμουν στην Ολομέλεια, και μου είπαν πάνω γίνεται ενημέρωση. Και πήγες επάνω. Και πήγα επάνω. Ρώτησες τι θέμα είναι, είπαν έμφυα και πήγες επάνω. Μου είπαν έμφυα και πήγα επάνω. Καλά, δεν με ενδιέφερε. Λοιπόν, έτσι έγινε. Τώρα τι έγινε πριν δεν το γνωρίζω. Μάλιστα. Δεν το γνωρίζω και δεν μπορώ να πω. Εκεί λοιπόν, αφού γίνονταν διάφορες ερωτήσεις, έχασα την ψυχραιμία μου όταν... Τι ερωτήσεις γινόντουσαν, αν θυμάσαι? Με συγκεκριμένα παραδείγματα. Ναι, δηλαδή, για τον έμφυα. Για τον έμφυα. Το θέμα ήταν αυτό, ότι κάποιος που έχει σε ένα οικόπεδο τόσα μέτρα ένα σπίτι, πώς θα πληρώσει, και για να το βάλουμε κάτω, να το ξεκαθαρίσουμε πραγματικά, όχι με νούμερα που μας μπερδεύουν. Φέρναμε παραδείγματα. Δηλαδή θέλατε κι εσείς να καταλάβετε πώς θα λειτουργήσει ο έμφυα, δηλαδή, έτσι. Ναι. Αυτό ήταν το και θέμα. Η τροπολογία που σαφέστατα ήταν καλύτερη από τον νόμο που είχαμε ψηφίσει. Και σε μία ερώτηση λοιπόν, γενικά υπήρχε ένα περίεργο στήσιμο. Δηλαδή, τι σημαίνει περίεργο στήσιμο? Μία ειρωνία θα έλεγα, ένα στυλ περίεργο. Από ποιον? Από τον κύριο Θεοδωρακόπουλο, από τον σύμβουλο του κύριου Χαρδούβελη. Ναι, αλλά αυτό δεν με ενδιέφερε. Δηλαδή ήταν ειρωνικός ο κύριος Θεοδωρακόπουλος? Ήταν αποστασιοποιημένος. Απαξιωτικός σε εσάς? Ούτε απαξιωτικός, ήταν αποστασιοποιημένος και ήρθε εκεί να μας απαντήσει τυπικά. Είχε ένα στυλάκι, δηλαδή αυτό μου λες? Ήταν τυπικά απέναντί μας, δεν αφουγκραζόταν την αγωνία μας. Ναι. Δηλαδή μιλούσε τεχνοκρατικά προφανώς και άρχισαν να τα παίρνουν στο κεφάλι οι βουλευτές. Ναι, δηλαδή εμείς δεν είμαστε μόνο για να ψηφίζουμε. Ναι. Δεν είναι ο ρόλος μας μόνο αυτός. Είναι να μπορούν να μας καταλαβαίνουν και να μας σέβονται. Σωστά. Γιατί δεν είναι επειδή είμαστε βουλευτές, γιατί σήμερα είμαστε, αύριο δεν είμαστε. Ναι. Είναι ότι να είσαι ισότιμος συνομιλητής. Ναι. Δηλαδή, όταν έχεις κάποιον απέναντί σου, να τον σέβεται όπως σε σέβεται. Αν δεν το σέβεσαι, αν δεν σε σέβεται, και εσύ μπορεί να παρεκτραπείς. Λοιπόν, σε μία ερώτηση. Δική σου. Εγώ την επανέλαβα. Αν σε μία ερώτηση, γιατί μου έκανε τρομερή εντύπωση. Αν σε μία ερώτηση λοιπόν, ότι αν κάποιος δεν έχει να πληρώσει, ναι, γιατί χάνει το σπίτι του και βγαίνει σε πληστηριασμό, ναι, θα πληρώσει έμφυα? Ναι. Απάντησε φυσικά. Και ο επόμενος που θα είναι ο νέος ιδιοκτήτης θα συνεχίσει να πληρώνει τον έμφυα τα επόμενα χρόνια. Εκεί λοιπόν έχασα την ψυχραιμία μου, ομολογώ. Είπε φυσικά έτσι με κοινικό τρόπο και σε εκνεύρισε. Όχι με κοινικό, το είπε δηλαδή... Σαν να μην τρέχει τίποτα. Σαν να μην τρέχει τίποτα. Φυσικά. Ναι. Ναι. Και εκεί τι έπρεπε? Δηλαδή εγώ χάνω το σπίτι μου, ναι, και θα πληρώσω έμφυα φυσικά. Μάλιστα. Εξοργιστικό. Λοιπόν, εκεί έχασα την ψυχραιμία μου και είπα ότι... Ήσουνα και λίγο παρμένη βέβαια με τη συζήτηση, έτσι. Ναι, γιατί είχες φορτιστεί. Σου είπα ότι υπήρχε ένταση, έτσι, δηλαδή κάθε συζήτηση που γίνεται για οποιοδήποτε νομοσχέδιο υπάρχει από μικρή έως μεγάλη ένταση. Ναι.
Έτσι, δεν είναι ευχάριστο πάντα το κλίμα, γιατί έχουμε απορίες που θέλουμε να μας λύσουν. Ναι. Για να ξέρετε και τι θα πείτε στον κόσμο που σας ρωτάει. Βεβαίως, και τι θα ψηφίσουμε. Και τι αλλαγές μπορούμε να κάνουμε μέχρι την τελευταία στιγμή. Αν κάτι το θεωρούμε άδικο ή κάτι που πιθανόν να μην το έχουν σκεφτεί. Δεν είναι κακό. Μάλιστα, βεβαίως. Δεν είναι κακό αυτό. Εκεί λοιπόν είπα. Εκεί που μόλις ακούς φυσικά, την απάντηση φυσικά. Εκεί σηκώθηκα και είπα. Καταλαβαίνετε τι κάνετε, ότι ο ελληνικός λαός υποφέρει. Και είναι κάτι που το πιστεύω, γιατί και εγώ είμαι της μεσαίας τάξης άνθρωπος, δεν είμαι ευκατάστατη. Και μεγαλώνω και μόνο μου 2 παιδιά και ξέρω πώς είναι. Είσαι και μητέρα 2 παιδιών, Ναι, και ξέρω πώς είναι. Είμαστε μονογονεϊκή οικογένεια και γνωρίζω πόσο δύσκολο είναι. Εκεί λοιπόν σηκώθηκα και είπα, ο ελληνικός λαός υποφέρει, κοιτάξτε το πιο σοβαρά. Είπα ότι οι περισσότεροι από εμάς δεν θα επανεκλεγούμε. Ναι. Και το μόνο που μας ενδιαφέρει είναι η αξιοπρέπειά μας. Ναι. Καλά, εσύ τώρα αν θα επανεκλεγείς ή όχι είναι μια άλλη συζήτηση, γιατί θα το ξέρεις ότι κέρδισες πολλούς πόντους με αυτό που έγινε εκείνο το βράδυ. Εγώ όμως το έκανα αυθόρμητα, Εμίλη, γιατί ήταν σε μια κλειστή αίθουσα. Το πιστεύω. Έτσι. Για συνέχισε, έχει πολύ ενδιαφέρον αυτή η αφήγησή σου. Και μου λέει, γιατί φωνάζετε. Σου έκανε και παρατήρηση. Ναι. Γιατί φωνάζω, γιατί δεν ξέρω. Ωραίος ο σύμβουλος του Γκίκα Χαρδούβελη. Φωνάζω και του λέω, μάλλον δεν με ακούτε. Αυτά να τα μεταφέρετε κλπ. Εσένα σε ενοχλούσε και ο τρόπος στη συζήτηση αυτού του προφανώς. Ήταν τεχνοκράτης. Ήτανε... Ξεκομμένος δηλαδή από τι γίνεται κάτω στον κόσμο κτλ. Αυτό μας λες τώρα. Ναι, ξέρεις τι γίνεται, Εμίλη. Αυτός ο φόρος ξεκίνησε ανάποδα. Βάλαμε πρώτα το στόχο, τα 3 δις, και μετά πώς θα τα μαζέψουμε τα 3 δις. Πολύ σωστό αυτό που λες. Ναι. Καταλαβαίνεις. Αυτό λοιπόν, έχουμε ανάγκη από τα χρήματα, είναι λογικό που αλλά να υπάρχουν και ζωντανοί στην Ελλάδα. Ναι, γι' αυτό δεν είναι τυχαίο που και τις προάλλες πριν 2 μέρες, σε τηλεοπτικό κανάλι ο βουλευτής Επικρατείας, ο Χρήστος Λαζαρίδης, είπε ότι εμέσως. Μιλάς για την εμφάνιση που έκανε στο Μέγκα, στο πρωινό του Μέγκα. Βεβαίως. Και τι είπε και ο κ. Λαζαρίδης? Για φοροελαφρύνσεις μίλησε. Πρέπει να γίνουν ελαφρύνσεις. Και στο εγγύς μέλλον. Δηλαδή δεν είναι ότι εμείς ξυπνήσαμε και τρελαθήκαμε. Καταρχήν, αν δεν γίνουν ελαφρύνσεις, αγαπητή Άννα, θα εξαφανιστεί η Νέα Δημοκρατία και ο ίδιος ο Σαμαράς. Δηλαδή, αν δεν γίνουν ελαφρύνσεις σε αυτή τη φάση που είναι όλος ο κόσμος, που είναι στα κάγκελα τελείως, δεν έχει να πληρώσει, όχι να πληρώσει φόρους, δεν έχει να πληρώσει το φαγητό της εβδομάδας. Είναι στα κάγκελα ο κόσμος. Εμίλη, κάποτε κάναμε σκέψεις τι θα κάνουμε το καλοκαίρι, και ήταν χειμώνας. Ναι. Μετά κάναμε σκέψεις από το χειμώνα τι θα κάνουμε τα Χριστούγεννα. Μετά τι θα κάνουμε την επόμενη εβδομάδα, μετά την επόμενη μέρα, και τώρα δεν ξέρουμε. Τι μας ξημερώνει. Έτσι. Τα πράγματα αλλάζουν. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αυτή η κυβέρνηση δεν προσπάθησε. Ναι, αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι. Αλλά έχεις την αίσθηση ότι οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας έχουν απόλυτη επίγνωση το τι συμβαίνει με τον κόσμο, έτσι, και τα προβλήματά του. Φυσικά, και ο ρόλος μας είναι να τα μεταφέρουμε. Ναι. Αυτός είναι ο ρόλος. Εσύ πού τα μεταφέρεις όταν μεταφέρεις κάποια προβλήματα που ακούς από τον κόσμο? Θεσμικά. Δηλαδή σε ποιον πας? Στην κοινοβουλευτική μου ομάδα, στον γραμματέα της κοινοβουλευτικής. Δηλαδή, εγώ ό,τι έχω να πω, και αυτό το προφίλ έχω κρατήσει πολιτικά μέχρι τώρα, στα 2,5 χρόνια. Είναι η πρώτη φορά που εκλέχτηκες, έτσι δεν είναι? Ναι, η πρώτη. Μάλιστα. Στα 2,5 χρόνια κρατώ χαμηλούς τόνους και όποιες διαφωνίες έχω τις λύνω χαμηλόφωνα, νομίζω με πολιτισμένο τρόπο, στα όργανα τα θεσμικά. Στα όργανα τα θεσμικά του κόμματος. Δεν βγαίνω αλλού για να κάνω. Θα έρθουμε σε αυτά. Έχω πολλά πράγματα να σε ρωτήσω, αλλά θέλω να εστιάσουμε, αγαπητή Άννα, στο τι συνέβη εκείνο το βράδυ, το οποίο είναι αποκαλυπτικό, φίλες και φίλοι, των προθέσεων και της λογικής που επικρατεί στο Υπουργείο Οικονομικών. Και επί Στουρνάρα, μας είπε η αγαπητή κυρία Καναμαλή, για την πρώτη ενημέρωση των 75 βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας, που είχε έρθει και ο κύριος Καραβίτης, που θεωρείται ότι είναι και αυτός ο αρχιτέκτονας που έχει στήσει αυτό τον έμφυα. Βέβαια, δεν υπάρχει κανένα θέμα ότι δεν υπάρχουν ευθύνες. Δηλαδή, μπορεί ένας από κάτω να κάνει ό,τι γουστάρει, να το πω έτσι πολύ λαϊκά, και να μην τον ελέγχει ο Υπουργός Οικονομικών, και τον Υπουργό Οικονομικών να μην τον ελέγχει το Μαξίμου και ο Πρωθυπουργός. Ο κύριος Τουρνάρας, όπως και η σημερινή κυβέρνηση, αλλά θα έρθουμε στη συνέχεια σε αυτά τα θέματα, ό,τι λένε οι δανειστές μας γίνονται. Δυστυχώς. Δηλαδή, δεν υπάρχει αυτός ο τσαμπουκάς, αν μου επιτρέψει, Άννα, που θα έπρεπε να δείξει σε μερικά θέματα η κυβέρνηση του κ. Σαμαρά και του κ. Βενιζέλου. Τέλος πάντων, ας μείνουμε όμως εκείνο το βράδυ για να το ολοκληρώσουμε, να δούμε τι ακριβώς έγινε. Που είπες τη μυθική φράση. Εντάξει, μετά έφυγα. Μετά έφυγα, αποχώρησα. Όχι, δεν φτάσαμε ακόμα εκεί. Είμαστε ότι λέει αυτός κάτι του είπες και τα λοιπά και το ρώτησε κάποιος, είπε αυτός φυσικά. Και του είπα να πάτε να τα μεταφέρετε όλα αυτά. Στον κύριο Χαρδούβελη. Ναι, και λοιπά. Και τι άλλο, είπες και άλλα πράγματα μετά. Είπες και κάτι γαλλικά. Τα είπες ή δεν τα είπες? Πετάς το. Ναι, μα το είπα. Μα δεν είναι κακό. Μα ξέρεις πόσο κόσμο εξέφραζε εκείνη τη στιγμή, Άννα?
Ξέρεις πόσος κόσμος μιλάει με αυτόν τον τρόπο στην καθημερινότητά του για αυτά που σημαίνει. Ναι, τα γνωρίζεις. Ναι, ξέρεις όμως, Εμίλη, δεν έχουν σημασία τόσο τα γαλλικά ή τα δάκρυα. Έκλαψες κιόλας. Ναι, γιατί κάποιοι έγραψαν Μάρθα Βούρτση κλπ. Και γέλασα, μπορώ να σου πω. Σε είπανε και Μάρθα Βούρτση. Ναι, σε κάποια. Πολιτικοί αντίπαλοι ή ανταγωνιστές σε κάποια blogs. Σε κάποια blogs. Καλά, τα blogs. Εντάξει, δεν με ενόχλησε. Δεν με ενόχλησε γιατί. Σε είπαν Μάρθα Βούρτση. Ναι, γιατί όσοι με ξέρουν και είναι κοντά μου, συνεργάτες μου, φίλοι μου, ψηφοφόροι μου, ξέρουν ότι είμαι εκρηκτικός χαρακτήρας και ότι έχω να πω, το λέω ευθέως. Ποτέ δεν κάνω χτυπήματα κάτω από τη μέση. Ποτέ. Δεν μου λες, όταν είπες στον κύριο Θεοδωρακόπουλο, πείτε στον κύριο Χαρδούβελη να πάει να μπιπ. Έτσι είπες, έτσι. Πείτε στον κύριο Χαρδούβελη να πάει μπιπ. Πώς αντέδρασε αυτός? Λιποθύμησε? Δεν είδα. Σηκώθηκα και έφυγα γιατί. Εσύ έκλαιγες ότι μεταξύ. Όταν τα έλεγες αυτά, ήσουν και με δάκρυα κλπ. Από τα νεύρα μου. Από τα νεύρα σου. Από τα νεύρα μου, ναι. Δεν μπορείς να συγκρατηθείς δηλαδή? Όχι, δεν μπορούσα, αλλά έφυγα αμέσως. Δηλαδή δεν άφησα κανένα περιθώριο. Ενώ η υπόλοιπη ομάδα παρέμεινε μέσα. Δεν ξέρω τι έκανε. Εγώ έφυγα. Έφυγα. Έκλεισα την πόρτα, πήρα το σερ, κατέβηκα, πήγα στο αυτοκίνητό μου, το πήρα και έφυγα. Και πήγες σπίτι, φαντάζομαι. Ή πήγες με φίλους να ηρεμήσεις λίγο? Πήγα με την καλύτερη μου φίλη για φαγητό. Γιατί έπρεπε να τα πω κάπου. Τα είπες λοιπόν στην καλύτερη σου φίλη, εκείνο το βράδυ? Τι σου είπε? Ότι επειδή σε ξέρω πολλά χρόνια, ξέρω πώς λειτουργείς και σε μένα, μου είπε. Είσαι εκρηκτική δηλαδή, Άννα. Όταν με πνίγει το δίκιο μου, δεν μπορώ να κρατηθώ. Δηλαδή δείχνεις τα συναισθήματά σου, δεν τα κρύβεις. Δεν μπορώ. Ή τη σκέψη που σου έρχεται εκείνη τη στιγμή να πεις μια παρόλα, θα την πεις δηλαδή. Ναι, θα το πω. Θα το πω. Απλά στα 2,5 χρόνια που είμαι βουλευτής ήμουν πάρα πολύ προσεκτική. Δηλαδή δεν άφηνα να ξεφεύγω. Αλλά αυτό επειδή αφορούσε πάρα πολλούς Έλληνες, αφορά και τη μητέρα μου, την αδελφή μου και τις φίλες μου. Δεν μπόρεσα να κρατηθείς. Εγώ νομίζω ότι έκανες και πολύ καλά. Εκτός από τα δικά σου τα γαλλικά, να το πούμε έτσι τώρα. Ήταν και άλλοι βουλευτές Νέας Δημοκρατίας που είχαν φορτώσει. Δηλαδή λέγαν διάφορα σε αυτόν τον σύμβουλο. Ναι, υπήρχε ένταση. Υπήρχε ένταση μεγάλη. Βεβαίως. Και από τους υπόλοιπους. Θυμάσαι μερικούς βουλευτές που ήταν εκεί παρόντες? Ήταν ο κύριος Αμπασιώτης, ήταν ο κύριος Μαρίνος, ήταν η Φωτεινή Αραμπατζή. Από τη Βόρεια Ελλάδα, ναι. Ναι, Σερέα. Ναι, η οποία και αυτή είπε την άποψή της στην Ολομέλεια. Ναι. Αν θυμάσαι. Ναι. Αν το πρόσεξες. Δηλαδή γενικά υπήρχε ένας εκνευρισμός. Ναι. Και ακούστηκαν και πράγματα τα οποία εγώ δεν είπα. Εκείνο το βράδυ για την ανεργία. Για σένα, ότι τα είπες εσύ, τι δηλαδή? Ότι θα μείνω άνεργη. Είπαν ότι είπες εσύ ότι θα μείνεις άνεργη? Γράφτηκε. Ότι τι, δηλαδή για εξήγησέ το μας αυτό. Μα δεν το ξέρω, γιατί δεν το είπα. Γράφτηκε και υπόθηκε. Δηλαδή έτσι πως πάει η πολιτική κατάσταση με αυτή την έννοια, δεν θα ξαναβγείς βουλευτής δηλαδή? Εγώ είπα δεν θα επανεκλεγώ και θα μείνω άνεργη. Καλά, εσύ είσαι επαγγελματίας, πόσα χρόνια είσαι επαγγελματίας? Εσύ πολλά χρόνια. Από τα 20,5 κολλάω ένσημα. Ναι, άρα δεν έχει βάση αυτό. Εσύ δεν έχεις βγει από το δοκιμαστικό σωλήνα, ήσουν επαγγελματίας πολλά χρόνια και καλή επαγγελματίας. Και όχι μόνο αυτό, Εμίλια, γιατί αυτό έχω την ανάγκη να το πω. Ναι. Γιατί πάλι θα γράψουν έτσι κι αλλιώς, έτσι το στόμα του κακού δεν το κρατάει. Τα δημόσια πρόσωπα πάντως πρέπει να μην φοβούνται την κριτική. Η κριτική είναι καθημερινή σε όλους και σε όλα. Βεβαίως. Και σε εμάς που κάνουμε αυτή τη δουλειά και στους πολιτικούς και σε όλους. Βεβαίως. Είμαι τυχερή που δεν ήταν μια τετατέτ συνάντηση, αλλά υπήρχαν και άλλοι βουλευτές οι οποίοι έμειναν με το στόμα ανοιχτό και με πήραν τηλέφωνο και μου λένε δεν είπες ποτέ για ανεργία. Λέω το ξέρω. Λοιπόν, οφείλω αυτό λοιπόν να το διευκρινίσω. Δεν με στεναχωρεί. Γιατί ξέρω πώς παίζεται το παιχνίδι. Δημοσιογράφος. Ναι, ασφαλώς. Δεν είμαι δημόσιος υπάλληλος. Ναι. Απλά θέλω να διευκρινίσω δύο πράγματα. Πρώτον, ότι κολλάω ένσημα από τα 21 μου. 17 χρόνια από τα 22 που ήμουν στην ΕΡΤ. Από την ΕΡΤ 3 που ξεκίνησα και στην ΕΡΤ 3 ξεκίνησε πρώτα. Και στην ΕΡΤ μετά. Επί 17 χρόνια ζούσαμε το άγχος της ανανέωσης σύμβασης. Ήμουν με μπλοκ παροχής υπηρεσιών. Και στην ΕΡΤ ήσουν έτσι, Ναι, 17 χρόνια. Μπλοκάκι, το λεγόμενο. Έτσι, με τρίμηνες, εξάμηνες και αιτήσεις συμβάσεις. Άρα ζούσες με το άγχος της ανανέωσης διαρκώς. Προφανώς. Ναι. Και επίσης ως βουλευτής ψήφιζα την απόλυσή μου. Δεν νομίζω υπάρχουν πολλοί βουλευτές που πάνε και ψηφίζουν την απόλυσή τους. Άρα λοιπόν τον είπα εγώ ότι θα μείνω άνεργη και όλα αυτά. Εντάξει, ας μην μείνουμε σε αυτό. Εσύ έδειξες μια αντρίκια, έτσι το λέει ο λαός, αντρίκια στάση. Κανείς δεν περίμενε να αντιδράσει έτσι. Αντέδρασε σωστά νομίζω και εξέφρασε εκείνη τη στιγμή και το κοινό αίσθημα. Γιατί το τι λέει ο κόσμος για τον έμφυα το ξέρουμε όλοι. Εκείνο που θέλω να μου πεις είναι εκείνο το βράδυ πήγες και έφαγες με τη φίλη σου.
Της λες λοιπόν ότι ακριβώς έγινε, ότι διαδραματίστηκε. Τι σου είπε? Έκανες καλά, έκανες άσχημα, έπρεπε να είσαι συγκρατημένη, δεν έπρεπε να πεις του Χαρδούβελη άντε. Η φίλη μου δεν μπορεί να πληρώσει έμφυα. Ναι, δεν μπορεί να πληρώσει έμφυα. Άρα καταλαβαίνεις τι μου είπε. Ναι, συμφωνούσε λοιπόν. Το άλλο πρωί λοιπόν, που αυτό το θέμα πήρε μεγάλη διάσταση. Έτσι, για 2-3 μέρες έπαιζε πολύ ψηλά στην ειδησιογραφία. Τι σου είπε ο κόσμος, τι σου είπαν οι βουλευτές και της Νέας Δημοκρατίας και άλλων κομμάτων? Δεν ξέρω αν δέχτηκες και κανένα τηλεφώνημα και από του Μαξίμου. Όχι. Δεν σε πήρε κανένας συνεργάτης του κυρίου Πρωθυπουργού να σου πει καλός ή κακός το είπες ή πρέπει να είσαι λίγο πιο μαζεμένη? Εμίλη... Ούτε ο γραμματέας κοινοβουλευτικής ομάδας. Δηλαδή δεν δέχτηκες παρατήρηση? Δεν δέχτηκα παρατήρηση, αλλά όπως έγραψα, το ανέβασα στο Twitter αμέσως μετά, ότι παραφέρθηκα. Έκανες αυτοκριτική? Ναι, παραφέρθηκα, αλλά εμένω στην ουσία των όσων είπα. Ναι. Είπες παραφέρθηκα? Ναι, είπα. Είπα γιατί οφείλονται στην πολιτική, δηλαδή δεν πρέπει να ξεφεύγεις, πρέπει να συγκρατήσει. Ναι. Δηλαδή να μην χάνεις την αυτοκυριαρχία σου, την ψυχραιμία σου. Εσύ έχασες την ψυχραιμία σου, γιατί την έχασα. Ναι. Αλλά ήταν πολύ σημαντικό το θέμα και είσαι δικαιολογημένη κατά τη γνώμη μου και νομίζω και ο κόσμος που μας βλέπει σε δικαιολογεί απολύτως. Έτσι νομίζω. Ναι, εγώ δεν θέλω να απαντήσω σε αυτό, αν μου επιτρέπεις. Ναι. Άλλοι βουλευτές τι σου λέγανε το άλλο πρωί? Νομίζω και στο ραδιόφωνο διάφοροι συνάδελφοι που βγήκαν είπαν παρόμοια με εμένα, ότι είναι άδικος κλπ. Επικρότησαν λοιπόν τη στάση σου, παρά τα γαλλικά. Τα γαλλικά είναι γαλλικά. Όλοι κάποια στιγμή τα παίρνουμε στο κρανίο και λέμε και μια κουβέντα παραπάνω. Δεν χάλασε ο κόσμος. Αλλά επικρότησαν τη δική σου στάση και τη δική σου θέση. Ναι. Τώρα, από εκεί και πέρα, νομίζω ότι στα ξαφνικά, ενώ ήσουν μια καλή βουλευτής και τα λοιπά, πολύ επαγγελματίας σε αυτό που κάνεις, που σε ενδιαφέρει πάρα πολύ ο πόνος του κόσμου και τα λοιπά, ξαφνικά πιστεύω ότι εκτοξεύτηκε η δημοτικότητά σου. Γιατί βγήκαν και μερικοί και είπανε ότι αυτό έγινε και επίτηδες, ότι έκανες δηλαδή σε ένα θέατρο εντός εισαγωγικών, για να παίξεις στον αφρό, να μείνεις στον αφρό. Τι απαντάς σε αυτό? Νομίζω αυτό που σου είπα στην αρχή, ξεκινώντας την κουβέντα μας. Ναι. Ότι όλη αυτή η συζήτηση ήταν κλειστή στα γραφεία της κοινοβουλευτικής ομάδας στο δεύτερο όροφο. Γι' αυτό λοιπόν μας τόνιζε η κυρία Καραμαλή από την αρχή ότι ήταν κλειστή. Άρα δεν έκανε κάτι το οποίο ήταν σε κοινή θέα για να το παίξουν τα μίντια μετά από λίγα λεπτά, έτσι. Άρα δεν το έκανες για τα μίντια λοιπόν, το έκανες επειδή το ένιωθες πάρα πολύ. Έτσι είμαι σαν άνθρωπος. Στο σπίτι σου, οι συγγενείς σου, οι γείτονές σου, τι είπανε? Ζω με τη μαμά μου και τα δύο παιδιά. Η μητέρα σου τι σου είπε? Η μαμά μου τρομοκρατήθηκε. Τρόμαξε? Βέβαια ξέρει. Θα σε βρει κανένας μπελάς. Ναι, βέβαια ξέρει πώς είμαι. Ναι. Αγχώθηκε ως μαμά. Λογικό. Ο γιος μου μεγάλος μου είπε... Τι ηλικία είναι το μεγάλο το παιδί? Ο μεγάλος είναι 24 χρονών. Είναι μεγάλος. Ναι. Έχει ενδιαφέρον τι σου είπε ο γιος σου λοιπόν? Μου είπε μαμά καλά έκανες. Ωραία. Μου υποστρατείς. Ωραίος ο γιος της Άννας. Γιατί ξέρει πως ζούμε οι τρεις μας. Το γνωρίζει πολύ καλά τα τελευταία 9 χρόνια. Οπότε ξέρει. Άρα συμπαρατάχθηκε και ο γιος, έτσι. Ξέρει τη μαμά του. Ξέρει τη μητέρα του. Λοιπόν, Άννα, θα κάνουμε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά, έχουμε να συζητήσουμε πολιτικά. Θέλω να μας πεις μερικά πράγματα για τη ζωή σου, από τη στιγμή που γεννιέσαι στη Θεσσαλονίκη, την πορεία σου κτλ. Αλλά θα σου ρωτήσω πολλά πράγματα και για την κυβέρνηση. Σύντομες διαφημίσεις και η Άννα Καραμαλή θα είναι κοντά μας και πάλι μετά από 2 λεπτά. Αυτή την Κυριακή 28 Σεπτεμβρίου οι μεγάλες προσφορές με την Κυριακάτικη Κόντρα συνεχίζονται. Δωρεάν 100 σέρβις από την Νότο Μαρίν για όλους τους τύπους των αυτοκινήτων. Ακόμη, κάρτα υγείας για όλους εντελώς δωρεάν για 1 μήνα για περιόριστες επισκέψεις σε γιατρούς όλων των ειδικοτήτων στα συνεργαζόμενα ιδιωτικά νοσοκομεία. Και οι προσφορές συνεχίζονται. Δωρεάν ημερήσια κρουαζιέρα σε 150 τυχερούς με το Aegean Glory για πόρο Ύδρα Αίγινα μαζί με φαγητό και ζωντανή μουσική. Την Κυριακή 28 Σεπτεμβρίου στην Κυριακάτικη Κόντρα που κυκλοφορεί με 16 μεγάλες σελίδες και μόνο 1 ευρώ. Διευθυντής ο Εμίλιος Λιάτσος. Αύριο στις 12 το βράδυ στην εκπομπή του Εμίλιου Λιάτσου Κόντρα 24 τα λέμε όλα. Καλεσμένη η Ντόρα Μπακογιάννη σε μια αποκαλυπτική συνέντευξη μιλάει για όλους και για όλα. Αύριο στις 12 το βράδυ στην εκπομπή του Εμίλιου Λιάτσου στο Κόντρα.
Έλα με τους καλύτερους και σπούδασε. Διοίκηση επιχειρήσεων οικονομικά, μηχανικών και πληροφορικής, ανθρωπιστικές, κοινωνικές και επιστήμες υγείας, ναυτιλιακά και τουρισμό ευρωπαϊκών και αμερικανικών πανεπιστημίων. New York College. Σταθερή αξία. Επένδυση στη γνώση. Max Carpet. Η μεγαλύτερη ποικιλία στις χαμηλότερες τιμές. Χαλί ολόμαλο χειροποίητο μόνο 95 ευρώ. Παιδικά χαλιά και μοκέτες μόνο 35 ευρώ. Μοκέτες μόνο 15 ευρώ. Max Carpet. Ιερά Οδός 105, Αθήνα. New York College. Σταθερή αξία. Επένδυση στη γνώση. Και η Ρίτσα Μπιζόγλη. Και η Ναταλία Γερμανού. Και η Εύα Καηλή. Και ο Σωτήρης Ξεναϊκής. Και ο Δήμος Βερικιός. Και η Ελένη Τσαγκά. Όλοι σπούδασαν στο εργαστήρι δημοσιογραφίας. Την Κυριακή με τη Real News. Οι μεγάλοι ρεμπέτες. 45 τραγούδια που άφησαν εποχή. Μεγάλη φτωχομάμα. Αδειό σου χέρια πήρα. Την Κυριακή η κασετίνα και με τα 3 CD. Μαζί, Harper's Bazaar. Τα καλύτερα ρούχα και αξεσουάρ για το χειμώνα. Real News. Η αληθινή εφημερίδα. Φίλαθλος.gr. Το εγκυρότερο αθλητικό blog στην Ελλάδα. Φίλαθλος.gr. Οι τελευταίες ειδήσεις για τις μεταγραφές, το στοίχημα, το παρασκήνιο, μεγάλους διαγωνισμούς και ό,τι άλλο παίζει στον αθλητισμό. Φίλαθλος.gr. Μπες τώρα για να διαβάσεις ό,τι γράφεται και ό,τι δεν γράφεται. Φίλαθλος.gr. Ήρθε η ώρα να σπουδάσεις περιζήτητα επαγγέλματα στο EX City Unity. Γίνε επιτυχημένος επαγγελματίας. EX City. Γιατί εσύ δημιουργείς το μέλλον σου. Υπάρχουν νέα που σε προβληματίζουν. Νέα που σε τρομάζουν. Και νέα που σε ενθουσιάζουν. Όποια κι αν είναι τα νέα, τα βρίσκεις στο news.gr. Ένα site, όλη η ενημέρωση. EX City. Γιατί εσύ δημιουργείς το μέλλον σου. Αυτή την Κυριακή 28 Σεπτεμβρίου οι μεγάλες προσφορές με την Κυριακάτικη Κόντρα News συνεχίζονται. Δωρεάν 100 σέρβις από την Auto Marine για όλους τους τύπους των αυτοκινήτων. Ακόμη, κάρτα υγείας για όλους εντελώς δωρεάν για 1 μήνα για περιόριστες επισκέψεις σε γιατρούς όλων των ειδικοτήτων στα συνεργαζόμενα ιδιωτικά νοσοκομεία. Και οι προσφορές συνεχίζονται. Δωρεάν ημερήσια κρουαζιέρα σε 150 τυχερούς με το Aegean Glory για πόρο Ύδρα Αίγινα μαζί με φαγητό και ζωντανή μουσική. Την Κυριακή 28 Σεπτεμβρίου στην Κυριακάτικη Κόντρα News που κυκλοφορεί με 16 μεγάλες σελίδες και μόνο 1 ευρώ. Διευθυντής ο Εμίλιος Λιάτσος. Κοντά μας η βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, η Άννα Καραμαλή, δημοσιογράφος, συνάδελφός μου. Έγινε το επίκεντρο της δημοσιότητας για μερικά 24 ώρα μετά τις εκφράσεις που είπε σε κάποιο σύμβουλο του Γκίκα Χαρδούβελη σε μια κλειστή σύσκεψη των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας. Θέλανε πολλές επεξηγήσεις για τον έμφυα κτλ. Δεν πήγε ο κύριος Χαρδούβελης, αλλά έστειλε τον κύριο Θεοδωρακόπουλο, ο οποίος είναι σύμβουλός του. Έτσι, Άννα. Μας τα είπες όλα αναλυτικά. Καταλάβαμε λοιπόν τι έγινε εκείνο το βράδυ. Μας διέψευσες επίσης ότι είπες εσύ ότι τα είπες αυτά γιατί εγώ θα μείνω άνεργη, κάτι τέτοιο. Αυτό δεν το είπες ποτέ, οπότε το ξεχνάμε. Γεννήθηκες στη Θεσσαλονίκη. Γεννήθηκα στον Πολύγυρο Χαλκιδικής. Στον Πολύγυρο Χαλκιδικής. Γιατί είχε πάρει μετάθεση ο μπαμπάς μου εκεί. Τι δουλειά έκανε ο πατέρας σου? Ήταν υπάλληλος της ΔΕΗ. Μάλιστα. Και είχε πάρει εκεί μετάθεση. Ναι. Γεννήθηκα εκεί και σε 3 χρόνια γυρίσαμε στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Εκεί μεγάλωσες? Εκεί μεγάλωσα, εκεί πήγα σχολείο. Ναι. Αγάπησες από πολύ νέα τον αθλητισμό. Και θέλω να μείνουμε λίγο εκεί, στον αθλητισμό, γιατί έχεις κάνει και γυμναστική ακαδημία. Ναι, έχω τελειώσει. Για πες τα μας αυτά. Αγαπούσα πάρα πολύ τον αθλητισμό από μικρό παιδί. Ναι. Ξεκίνησα με ενόργανη γυμναστική. Ήμουν στο Μέγα Αλέξανδρο. Κάπου διάβασα ότι ήθελες να γίνεις πιτσιρίκα, διάβασα ότι ήθελες να γίνεις κομμανέτσι, λέγανε οι φίλοι σου εκεί. Το όνειρό μου, το όνειρό μου. Το όνειρό ήταν αυτό, ναι. Ήθελε να γίνει κομμανέτσι. Νάντια Κομμανέτσι. Είχα φωτογραφίες της αθλήτριας αυτής στο κρεβάτι μου, στο δωμάτιό μου. Ναι. Λατρεία για την Κομμανέτσι. Λατρεία. Όμως δεν είχα τα προσόντα για να γίνω μεγάλη αθλήτρια, καλή αθλήτρια της ενόργανης, γιατί ήμουν ψηλή. Ναι. Και εκεί λοιπόν ήρθε η πρώτη ήττα. Ναι.
σε εισαγωγικά. Σε τι ηλικία αυτό τώρα? Αυτό έγινε στα 8. Πριν τα 10 λοιπόν. Ναι, στα 8. Εκεί δηλαδή που όλα τα παιδιά ναι. παίρνουν την επιβράβευση από τους γονείς, τους φίλους κλπ. Εγώ έμαθα να χάνω. Ναι. Αισθάνθηκες λοιπόν άσχημα εκεί, είχες... Πάρα πολύ, έκλαιγα 3 μήνες, 4. Ναι. Αλλά το έβλεπα ότι δεν μπορούσα. Ναι. Το ένιωθα. Έτσι. Όμως το να σου το λένε... Εντάξει, ήταν ένα χτυπηματάκι. Ήταν χτύπημα σε αυτή την τρυφερή ηλικία. Ναι. Μου είπα να κάνω στίβο. Πήγα λοιπόν με μισή καρδιά, με βαριά καρδιά, στο Καφτατζόγλιο. Γράφτηκα στον Άρη Θεσσαλονίκης και ξεκίνησα το άλμα εις μήκος. Ναι. Και μου άρεσε πάρα πολύ. Τα πήγες καλά? Ήμουν πρωταθλήτρια Ελλάδος. Πρωταθλήτρια Ελλάδος. Βαλκανιονίκης. Είχα συμμετοχές με την εθνική ομάδα σε ευρωπαϊκά κύπελα βαλκανικούς, σε διεθνή meeting. Αλλά κάποια στιγμή αποφάσισα ότι πρέπει να αφοσιωθώ στην οικογένειά μου και ήρθα στον κόσμο το πρώτο μου παιδί στα 20,5. Ναι. Είναι αγοράκια και τα δύο, αγόρια δηλαδή? Είναι ένα και ένα. Ένα αγόρι, ένα κορίτσι. Ο μεγάλος, ο Στρατής είναι 23,5 και η Ελισάβετ είναι 14. Μάλιστα. Πότε μπαίνεις στη Γυμναστική Ακαδημία εκείνη την περίοδο, έτσι? Μπήκα Γυμναστική Ακαδημία, ήμουν έγκυος και έδινα μαθήματα για να πάρω το πτυχίο. Θεσσαλονίκη αυτά? Θεσσαλονίκη, Τεφά Θεσσαλονίκης. Αφοσιώθηκα στο Στρατή, αλλά η αγάπη μου για τον αθλητισμό και το μικρόβιο παρέμεινε. Ναι. Και έπρεπε να μείνω, να είμαι κοντά στον αθλητισμό κάνοντας κάτι άλλο. Ναι. Και έτσι προέκυψε η αθλητική δημοσιογραφία. Ναι, μου έκανε μια πρόταση ένας γνωστός μου, ο Νίκος ο Μουρατίδης, να κάνουμε μια εκπομπή μαζί στην ΕΤ3 στο στάδιο Κάποτε. Έτσι λεγόταν. Στο στάδιο Κάποτε. Καλούσαμε λοιπόν παλέμαχους αθλητές. Και... Στιβού, κυρίως? Όχι, όλα τα αθλήματα. Και ποδοσφαιριστές και μπασκετμπολίστες, τα πάντα. Όλα. Και... Κάναμε ένα flashback της ζωής τους. Ωραία. Με φωτογραφίες, με άλμπουμ. Αφιερώματα δηλαδή, σε πρόσωπα, σε μεγάλους αθλητές. Τεράστιο άγχος, γιατί από το πουθενά να γίνεις δημοσιογράφος. Ήταν η πρώτη σου επαφή έτσι με τηλεόραση και τα λοιπά? Ήταν η πρώτη μου, ναι. Ποια περίοδο γίνεται αυτό? Αυτό έγινε το 91. Το 91, ναι. Το 91. Στη συνέχεια για προσωπικούς λόγους κατέβηκα στην Αθήνα. Ναι. Θεώρησα σκόπιμο να πάω σε μια σχολή δημοσιογραφίας. Ιδιωτική? Ιδιωτική. Ωραία. Την τελείωσα. Αθλητικό εκεί σπούδασες? Αθλητικό ρεπορτάζ? Όχι, γενική δημοσιογραφία. Σχολή Μπόνα. Μάλιστα. Και εκεί ήταν η Μένια Παπαδοπούλου. Η παρουσιάστρια της ΕΡΤ, η παλιά. Πολύ καλή παρουσιάστρια ειδήσεων. Η κυρία των ειδήσεων. Η κυρία των ειδήσεων. Ήταν τότε. Μένια Παπαδοπούλου. Τη θυμόμαστε όλοι, βέβαια. Και ο Δημήτρης ο Κωνσταντάρας. Ναι. Έκαναν μια εκπομπή, το δεν θυμάμαι, στο Τέμπο, ήταν τότε New Τέμπο, κάπως έτσι, ή το New Channel, Τέμπο, δεν το θυμάμαι. Και το Τέμπο, κάτι μου λέει και εμένα το Τέμπο, ναι. Νομίζω τώρα. Πήγες εκεί? Και μου έκανε ένα δοκιμαστικό. Τελειώνω το δοκιμαστικό, γυρίζω, συνεχίζω τη σχολή και το Μάρτιο χτυπάει Φεβρουάριο χτυπάει του 94, χτυπάει το κινητό μου, το τηλέφωνο μου και μου λέει αν σε θέλουμε στην ΕΡΤ. Η Μένια Παπαδοπούλου είχε πάει διευθύντρια ειδήσεων. Μάλιστα. Πηγαίνω λοιπόν, μου λέει ξεκινάς και με βάζουν στην πρωινή ζώνη 5 το πρωί με 10. 5 με 10, 5 ώρες πρόγραμμα? Όχι μόνη μου, εγώ έβγαινα στα δελτία ειδήσεων. Ναι. Αλλά έπρεπε να είμαι εκεί από τις 4. Στην πρωινή εκπομπή? Ναι, στην πρωινή ζώνη. Στην πρωινή ζώνη έλεγες δελτία κανονικά ή και ανά μία ώρα αθλητικά. Και μετά έμενα στην εκπομπή με την Νατάσα Ράγιου και έφερνα καλεσμένους. Και γενικώς δούλευα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Σ' άρεσε η δουλειά αυτή? Μου άρεσε πάρα πολύ. Να φανταστείς, τα πρώτα 3 χρόνια δεν μου έδωσαν ούτε με μία μέρα άδεια. Η πρώτη μου άδεια ήταν ένας 15 Αύγουστος, 2 μέρες, το 96. Ναι, μάλιστα. Δούλευα νυχθημερών. Γιατί ήταν κάτι που μου άρεσε, ήμουν σε ξένη πόλη, χωρίς φίλους, χωρίς συγγενείς και έπρεπε να αποδείξω με τη δουλειά μου ότι μπορώ να σταθώ. Τα πήγες πολύ καλά και στην παρουσίαση ειδήσεων. Μετά μπήκες και στα δελτία, τα μεγάλα. Μπήκα μετά από 3 χρόνια. Ξεκίνησα με το μεσημεριανό δελτίο, με την Τατιάνα Στεφανίδου και τον Γιώργο το Συριόπουλο. Ναι. Και μετά μεταπήδησα στο κεντρικό δελτίο
όπου άλλαζαν. Οι παρουσιαστές αλλάζανε. Ναι, η Μαρία Βασάρο, ο Σίμος ο Κεδίκογλου, μετά η Ελισάβετη Φιλιππούλη. Έλεγε και ο Σίμος στο κεντρικό. Ναι, η Λιάννα Κανέλη. Αγνώρισες τη Λιάννα Κανέλη. Ναι. Έλλη Στάι. Και την Έλλη γνώρισες. Ναι, βέβαια. Πολύ ωραία. Έχω συνεργαστεί. Πολύ ωραία. Και πώς έρχεται η πολιτική δηλαδή μετά? Πήγαινες καλά, πολύ καλά πήγαινες στη δημοσιογραφία και στην παρουσίαση. Με την πολιτική τι έγινε, πώς? Είμαι πολιτικοποιημένη από τότε, από πολύ μικρή ηλικία. Δηλαδή από τη μία έκανα στίβο, Νίκος, και από την άλλη μου στη Μαϊκή και στην ΟΝΕΔ. Α, ήσουν από τότε στο δεξιό χώρο, Ναι. Οργανωμένη στο δεξιό Μαϊκή χώρο. ΟΝΕΔ, ναι. Από πολύ μικρή ηλικία. Και οι γονείς σου δεξιοί ήτανε? Ναι. Μάλιστα. Ναι. Κράτησες την παράδοση και στην πολιτική παράδοση. Και αποφάσισα να κατεβώ στην τοπική αυτοδιοίκηση. Κατέβηκα το 2006 στις νομαρχιακές εκλογές. Ναι. Εκλέχθηκα δεύτερη στην Αθήνα. Είδες η τηλεόραση τι κάνει? Που απογειώνει τη δημοτικότητα και σε γνωρίζει ο κόσμος και σε ψηφίζει μετά. Φυσικά, όταν μπαίνει στα σπίτια, βοηθάει πολύ. Ναι. Και δεν είναι τυχαίο που αρκετοί δημοσιογράφοι έχουν εκλεγεί βουλευτές και νομαρχιακοί σύμβουλοι και με πολύ μεγάλο αριθμό ψήφων. Είναι λογικό. Εσύ εκλέχτηκες πρώτη φορά στο 12? Το 12. Το 10 είχα κατεβεί αντιπεριφερειάρχη στη Δυτική Αθήνα με τον Βασίλη τον Κικίλια. Ναι. Και μετά αποφάσισα, άναψε το πράσινο φως από τον κύριο Σαμαρά. Πώς έγινε αυτό, δηλαδή συναντήθηκες με τον Πρωθυπουργό, τον σημερινό Πρωθυπουργό, πώς έγινε? Ναι. Για πες μας γι' αυτό, γιατί η συνάντηση έχει ενδιαφέρον. Σε κάλεσε? Εγώ ζήτησα ραντεβού και μου λέει φυσικά θα κατεβείς. Του ζήτησες εσύ να κατέβεις δηλαδή, ή στο πρότεινε αυτός? Το πρότεινε εγώ. Το πρότεινες εσύ, ότι ενδιαφέρομαι να κατέβω κτλ. Και τι σου είπε? Ναι. Και ξεκίνησε ο προεκλογικός μου αγώνας. Ναι. Έβγαινε στις τηλεοράσεις τότε και τα λοιπά στα παράθυρα? Λίγο. Είσαι λίγο διστακτική με τις τηλεοράσεις. Έχω καταλάβει καλά, γενικά με τα παράθυρα, με τις εκπομπές. Κοίταξε. Δεν σε θυμάμαι δηλαδή να έχεις ξαναδώσει τέτα-τέτ συνέντευξη πουθενά? Είναι η πρώτη φορά. Η πρώτη φορά και τελευταία. Και τελευταία. Δεν πρέπει να ξαναδείς. Νομίζω, δεν το έχω. Να άρχισε την εκπομπή εδώ και στα πάνελ όμως. Γιατί τα τέτη μιλάμε τώρα. Για τα τέτη. Αποφασίζει κάθε βουλευτής τον τρόπο με τον οποίο θα κινηθεί. Ναι. Και ο τρόπος που ο κάθε βουλευτής αποφασίζει είναι σεβαστός. Εγώ έχω επιλέξει να βγαίνω πολύ λίγο στα κανάλια. Και να χτυπάς πόρτες του κόσμου, και να είμαι κοντά στον κόσμο. Την άμεση επαφή θέλεις? Ναι, θέλω την άμεση επαφή. Δηλαδή, πόσους ψήφους πήρες? Πήρα 15.800. Καλό νούμερο. Καλό. Σε τι σειρά ήσουν? Ενδέκατη στους 13. Βγήκαν 13 και ήσουν ενδέκατη. Μάλιστα, πολύ καλά. Τώρα, το έχεις μετανιώσει, πώς σου φαίνεται η πολιτική? Έκανες καλά δηλαδή που ανακατεύτηκες? Δεν μετανιώνω. Για κάτι που όχι, ποτέ. Ναι. Σ' αρέσει, θες να συνεχίσεις στον πολιτικό στίβο? Νομίζω ότι έχω να προσφέρω, αλλά απλά πιστεύω ότι αυτή είναι η προσωπική μου εκτίμηση, έτσι. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να εισακουστεί. Ότι ο κάθε βουλευτής δεν μπορεί να προσφέρει εσέι. Ναι. Δηλαδή 8-10 χρόνια μετά πρέπει να αποχωρεί. Ναι. Αυτή είναι η άποψή μου. Αυτή είναι η δική σου άποψη. Ναι. Και να παραμένει σύμβουλος, να παραμένει πιο πίσω. Πιστεύω ότι ό,τι έχει να υπάρχει δηλαδή ανανέωση του πολιτικού προσωπικού, αυτό λες? Νομίζω ναι. Γιατί το λες σαν αυτό? Γιατί ό,τι έχεις να βγάλεις και ό,τι έχεις να πεις και ό,τι έχεις να προσφέρεις. Θα το προσφέρεις σε 2 τετραετίες, ας πούμε? Νομίζω πως ναι. Νομίζω ότι είναι αρκετό. Μετά πρέπει να μπουν φρέσκα μυαλά, νέες ιδέες και εσύ με την εμπειρία σου να στέκεσαι στο πλευρό των νέων. Του βάζω στην εμπειρία και ο άλλος τη φρεσκάδα. Άρα καταλαβαίνω ότι τις επόμενες θα είσαι υποψήφια. Θα είμαι υποψήφια, φυσικά. Σε μια κυβέρνηση όμως και ένα κόμμα που δεν είναι στα πάνω του, είναι στα κάτω του το κόμμα. Τις εφημερίδες φαντάζομαι τις διαβάζεις πάρα πολύ προσεκτικά, όπως και τις δημοσκοπήσεις διαβάζεις πολύ προσεκτικά. Δεν πάτε καλά. Η Νέα Δημοκρατία δεν πάει καλά. Το βλέπεις και εσύ αυτό? Θα σου απαντήσω. Ναι. Η κυβέρνηση δίνει μια μεγάλη μάχη. Ναι. Ουδής μπορεί να παραγνωρίσει και να πει ότι ο Πρωθυπουργός δεν δουλεύει νυχθημερών. Ναι. Δεν φτάνει μόνο αυτό να δουλεύει κάποιος. Θα ολοκληρώσω. Και δεν προσπαθεί πολύ. Η προσπάθειά του είναι για μένα τιτάνια. Την ίδια ώρα όμως όλα τα υπουργεία πρέπει να τρέχουν στους ρυθμούς Σαμαρά. Αυτούς τους γρήγορους ρυθμούς που ζητά. Που δεν τρέχουν, λες. Αυτό καταλαβαίνω θες να πεις. Δεν τρέχουν όλα τα υπουργεία. Δεν τρέχουν λοιπόν όλα τα υπουργεία. Κατά την άποψή μου. Ναι. Αλλά αυτό είναι ευθύνη του Πρωθυπουργού. Δεν μπορώ να πω κάτι παραπάνω. Ναι. Το σίγουρο είναι ότι αν τρέξουν όλοι όπως τρέχει ο Πρωθυπουργός,
Και η κυβέρνηση αυτή δίνει μια μεγάλη μάχη κάτω από αντίξωες συνθήκες και με μια αξιωματική αντιπολίτευση που δεν φέρεται σωστά, που δεν στέκεται στο ύψος των περιστάσεων. Γιατί εδώ, Εμίλια, δεν μιλάμε όπως παλιότερα το πράσινο, το κόκκινο, το μπλε και το γαλάζιο. Εδώ έχουμε απέναντί μας μια χώρα που αντιμετωπίζει πολύ σοβαρά προβλήματα. Δηλαδή, ναι, μεν υπάρχουν διαφορές και εμείς δεν ταιριάζουμε με το ΠΑΣΟΚ και φυσικά υπάρχει και γκρίνια. Είναι λογικό. Δύο διαφορετικά κόμματα με διαφορετικές πορείες, αξίες κλπ. Όμως αφήνουμε αυτά που μας χωρίζουν και κρατάμε αυτά που μας ενώνουν με ένα κοινό στόχο. Ο ΣΥΡΙΖΑ στα 2,5 χρόνια που δεν χάνω συνεδρίες Ολομέλειας. Πηγαίνεις εσύ από τις τακτικές εκεί. Πηγαίνω, ναι, και πολλοί άλλοι πηγαίνουμε. Δεν έχει ψηφίσει ούτε ένα νομοσχέδιο. Αυτό δεν είναι μια σοβαρή αξιωματική αντιπολίτευση που δεν της αρέσει τίποτα. Δεν γίνεται αυτό. Δεν υπάρχει. Και εμείς που είχαμε το ΠΑΣΟΚ κυβέρνηση ψηφίσαμε μεταρρυθμίσεις στα 2 τρίτα των νομοσχεδίων. Δηλαδή δεν μπορεί να μην σου αρέσει ούτε ένα νομοσχέδιο. Να λες όλα όχι. Μου δημιουργείς μια απορία. Και να ολοκληρώσω και αυτό. Ναι. Γκρινιάζουν και λένε δεν πατάει ποτέ ο Σαμαράς στη Βουλή κλπ. 5 φορές έχει έρθει. Σε 2 χρόνια. Έχεις μετρήσει πώς έχει έρθει ο Τσίπρας? 9. Έρχεται όταν θέλει να κάνει επερώτηση στο Υπουργό Οικονομικών, όταν θέλει να καταθέσει πρόταση μορφής. Άρα λες ότι δεν έρχεται συχνά ούτε και ο αρχηγός της Εξωματικής. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Μάλιστα. Τώρα, εκεί που έκανες την κριτική ότι όλα τα υπουργεία δεν τρέχουν με το βηματισμό του Αντώνη του Σαμαρά, θες να μας πεις 1 ή 2 υπουργεία? Όχι, δεν θέλω να μπω. Όχι. Σίγουρα είναι το Υπουργείο Οικονομικών σε αυτό, νομίζω. Δεν θέλω να μπω. Εκείνο που θέλω είναι ότι όλοι πρέπει να προσπαθήσουν ακόμη περισσότερο και να ακολουθήσουν το βηματισμό του Σαμαρά. Να σου πω τώρα κάτι. Σύμφωνα με το σκηνικό που διαμορφώνεται και πάντα διαβάζοντας και τις δημοσκοπήσεις, οι οποίες ναι, μεν είναι η φωτογραφία της στιγμής, αλλά δείχνουν μια τάση που πάνε τα πράγματα. Πρώτον, έχει παγιωθεί ο ΣΥΡΙΖΑ στην πρώτη θέση, η Νέα Δημοκρατία είναι στη δεύτερη θέση. Πολλοί νεοδημοκράτες με τους οποίους μιλάω λένε ναι, μεν είναι μπροστά ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά η διαφορά δεν είναι μεγάλη, είναι μικρή. Υπό άλλες συνθήκες μπορεί να είναι και διπλάσια η διαφορά προς το παρόν. Στην αναγωγή που είχε τη MRB προχθές η Real News, στην αναγωγή του καθαρού αποτελέσματος, ο ΣΥΡΙΖΑ είναι στο 30 και η Νέα Δημοκρατία είναι στο 25,4. Είναι μια διαφορά πολύ σημαντική. Θέλω να σου ρωτήσω το εξής. Γίνεται μια μεγάλη κουβέντα για τις συνεργασίες των κομμάτων μετά τις εκλογές. Γιατί όλα δείχνουν ότι είναι πολύ δύσκολη η αυτοδυναμία. Να υπάρξει ένα κόμμα που να βγάλει αυτοδυναμία. Εσένα θα σε ενοχλούσε υπό προϋποθέσεις και αν το ευνοούν οι συνθήκες εκείνης της περίοδου να γίνει συγκυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ΣΥΡΙΖΑ, αυτό που ονομάζουμε το μεγάλο συνασπισμό? Πώς το βλέπεις αυτό το θέμα? Ή έχεις ταμπού που λες εγώ με τους αριστερούς δεν μπαίνω σε κυβέρνηση? Να τα πάρουμε τη σειρά. Βεβαίως. Γιατί να απαντάω σε όλα. Ναι, τα όλα. Δεν μπορώ να απαντάω εκεί που θέσεις, συμφωνώ. Ό,τι θέλεις. Οι μετρήσεις. Τα γκάλοπ είναι η φωτογραφία, όπως πολύ σωστά είπες, της στιγμής. Ήδη η οικονομία κάνει τα πρώτα της βήματα, κατά την άποψή μου, και μπορώ να σου πω και με ονόματα, με ονοματεπώνυμα, δηλαδή όχι γενικός και αορίστος. Θα το εξηγήσω αν το θέλεις. Πιστεύω ότι θα είναι διαφορετικά τα πράγματα. Εάν ο ΣΥΡΙΖΑ σύρει σε εκλογές μια χώρα που προσπαθεί να βρει που έχει βρει το βηματισμό της μόλις με το θέμα της εκλογής, θα πάρει πολύ μεγάλη ευθύνη πάνω του. 1. 2. Η διαφορά αυτή εμένα δεν με τρομάζει, γιατί θα περίμενα να έχει 10 μονάδες διαφορά. Για να είμαστε θα περίμενες και εσύ μεγαλύτερη διαφορά. Βέβαια. Με αυτά τα μέτρα που παίρνουμε εμείς και με την παροχολογία που εξήγηλε ο Τσίπρας στη ΔΕΘ, έτσι, θα περίμενα πολύ μεγαλύτερη διαφορά. Γιατί οι δημοσκοπήσεις έγιναν εκείνες τις μέρες. Μετά τις ομιλίες γίνανε. Μετά τις ομιλίες. Έτσι, δεν έγιναν. Και προχθές Κυριακή είχαμε 3 δημοσκοπήσεις που είναι μπροστά ο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά όχι με τεράστιες διαφορές. Είναι αλήθεια αυτό. Λες ότι αντιστρέφεται λοιπόν αυτή η κατάσταση? Μπορεί να αντιστραφεί και θα αντιστραφεί, γιατί όταν αποφασίσει ο Πρωθυπουργός να πάει τη χώρα σε εκλογές, σου είπα, θα τεθούν τα διλήμματα, το διακύβευμα, και θα είναι πολύ καλύτερα τα πράγματα και είμαι σίγουρη ότι θα είμαστε πρώτο κόμμα. Το πιστεύω αυτό. Οι 180 βρίσκονται για να μην πάμε σε εκλογές? Γιατί αυτό είναι το ζητούμενο. Οι 180 πιστεύω θα βρεθούν, γιατί έχουν το συναίσθημα ευθύνης απέναντι στο λαό, που ζητάει σταθερότητα πολιτική. Το προσωπικό συμφέρον μπαίνει σε αυτό το θα παραμερίσουν, πιστεύω, το όποιο προσωπικό ή μικροκομματικό του συμφέρον.
Ναι. Έτσι πιστεύω, με αυτά που εισπράττω από συζητήσεις. Ναι. Και πιστεύω ότι θα βγει η πρόεδρος της Βουλής. Λες ότι δεν θα έχουμε δηλαδή εκλογές? Όχι. Θα βγει πρόεδρος της Βουλής. Ναι. Ναι. Θα έρθουμε μετά να σου πω μερικά πράγματα για τον επόμενο πρόεδρο, ποιον πιστεύεις ότι θα ήταν ο καταλληλότερος κτλ. Άρα λοιπόν, συμπεραίνουμε ότι μας λες ότι η εικόνα στις δημοσκοπήσεις σήμερα αντιστρέφεται. Μπορεί να αντιστραφεί. Ναι. Η Νέα Δημοκρατία πιστεύεις ότι μπορεί να ξαναβγεί μπροστά από το ΣΥΡΙΖΑ. Στην περίπτωση όμως που δεν συγκεντρωθούν οι 180 και πάμε σε εκλογές. Και δεν υπάρξει αυτοδυναμία. Το μεγάλο συνασπισμό τον έχεις ακούσει. Έτσι, συμβαίνει και σε άλλες χώρες και στη Γερμανία και αλλού. Θα ήσουν αντίθετοι σε ένα τέτοιο κομμάτι, δηλαδή να υπάρξει συνεργασία για το καλό του τόπου, όπως λέτε και εσείς οι πολιτικοί, ανάμεσα στη Νέα Δημοκρατία και στο ΣΥΡΙΖΑ, να υπάρξει μια συγκυβέρνηση. Διότι και με το ΠΑΣΟΚ είχατε τεράστιες διαφορές. Ακούγαμε η μία πλευρά να βρίζει, η άλλη πλευρά να βρίζει και τελικά καθίσατε και κάνατε κυβέρνηση και μάλιστα και με τη Δημάρ. Στην περίπτωση αυτή της επόμενης άνοιξης, έχεις ταμπού να πεις ναι σε μια συγκυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ Νέα Δημοκρατία? Εμίλη, εάν ο ΣΥΡΙΖΑ σύρει τη χώρα σε πρόορες εκλογές, δεν θα είναι πρώτο κόμμα. Λες? Ναι. Δεν θα είναι. Θα είναι η Νέα Δημοκρατία. Που σημαίνει ότι εάν ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να στρίψει και να έρθει έτσι πιο κοντά στις φιλελεύθερες θέσεις της Νέας Δημοκρατίας, θα μπορούσα να δω. Αλλά το να πάμε εμείς σε μια θεωρία μαρξιστικής συγκυβέρνησης και θεωρίας... Πάντως για να γίνει ένας γάμος πρέπει να γίνουν υποχωρήσεις και από τις δύο πλευρές σε μερικά θέματα. Το θέμα είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα έρθει σε εμάς, αν θέλει να έρθει. Έτσι. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει πει ότι με Σαμαρά και Βενιζέλο, δεν έχει πει βέβαια ακόμα, δεν έχουμε ακούσει για Νέα Δημοκρατία ΠΑΣΟΚ, λέει με Σαμαρά και Βενιζέλο εμείς δεν συγκυβερνούμε. Τότε είναι ακόμα χειρότερα τα πράγματα, γιατί θα έχουμε συνέχεια εκλογές και θα υπάρχει πολιτική αστάθεια. Διότι η Δημάρ μπαίνει δεν μπαίνει με βάση δημοσκοπήσεις, ακόμα και μπει δεν φτάνει. Το ΚΚΕ το έχει ανακοινώσει ότι δεν θέλει, δεν επιθυμεί. Οι βουλευτές του Καμένου, οι μισοί λένε ναι, οι άλλοι λένε όχι. Δεν βγαίνουν τα κουκιά. Δεν γίνεται. Ναι. Να έρθουμε λίγο στην προεδρική εκλογή. Πολλοί συζητάνε για κεντροδεξιό ή κεντροαριστερό πρόεδρο. Εσύ τι προτίμηση έχεις? Εγώ θα προτιμούσα έναν άνθρωπο, έναν άνδρα, μια γυναίκα, δεν έχει σημασία. Βάζεις και γυναίκα μέσα. Δεν το πάω ότι πρέπει να είναι γυναίκα. Έναν άνθρωπο διεθνούς ακτινοβολίας που θα μπορούσε να ενώσει τους Έλληνες και να είναι ένας πολύ καλός πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και δεν χρειάζεται απαραίτητα να είναι ένα πολιτικό πρόσωπο. Έχεις κάτι στο μυαλό σου? Μπορείς να μας δώσεις ένα παράδειγμα? Όχι, δεν θέλω να μπω σε ονοματολογία, αλλά πιστεύω ότι αν έρθει ένα τέτοιο πρόσωπο, πιστεύω ότι θα ψηφιστεί, θα βρεθούν οι 180. Ακούγεται πολύ το όνομα του Κώστα του Καραμαλή. Πώς θα σου φαίνονταν ο Κώστας ο Καραμαλής για πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας? Θα σου άρεσε? Ο Κώστας ο Καραμαλής το έχει διαψεύσει εμέσως. Ναι. Αυτή είναι η αλήθεια, όπως το λες. Λέω αν ο ίδιος κάποια στιγμή αλλάξει γνώμη. Ο Κώστας ο Καραμαλής είναι ένα ισχυρό πολιτικό κεφάλαιο. Ένα κεφάλαιο στην πολιτική ζωή. Και είναι πολύ νέος για να αποσυρθεί από την κεντρική πολιτική σκηνή, για να μην ειλικρινή. Άρα τον προτιμάς σε πιο ενεργό ρόλο, Ιστορικά, όλοι οι πρόεδροι της Δημοκρατίας ήταν πολύ μεγαλύτερης ηλικίας από τον Κώστα τον Καραμαλή που είναι μόλις 58 χρονών. Αυτό που ακούγεται πάρα πολύ και θα το έχεις ακούσει κι εσύ, βουλευτής είσαι, είναι ότι αν χάσει η Νέα Δημοκρατία στις επόμενες εκλογές, ίσως τεθεί και θέμα ηγεσίας για τον Αντώνη Σαμαρά και ίσως να έρθει ξανά στο προσκήνιο ο Κώστας ο Καραμαλής. Και ποτέ, και το ξέρουν όλοι που είναι φίλοι μου, ειλικρινά σου μιλάω τώρα για να μην γραφτεί πάλι κάτι περίεργο, ποτέ δεν μπορώ να ζω με υποθέσεις, υποθετικά. Εάν, τότε, ίσως, όταν, εάν, όταν θα σου πω. Δεν μπορώ να απαντώ έτσι. Πολύ σωστά. Έχουμε μόνο 3 λεπτά ακόμα. Στις 4 Οκτωβρίου, αγαπητή Άννα Καραμαλή, είναι τα 40 γενέθλια από την ίδρυση της Νέας Δημοκρατίας. Ακούγεται ότι ο Πρωθυπουργός θα σηκώσει την σημαία της επιστροφής για πολλά στελέχη που όλα αυτά τα χρόνια για διάφορους και πολλούς λόγους έχουν βρεθεί εκτός κόμματος. Για να τους ξανακαλέσει από τον Καρατζαφέρη μέχρι και τον Καμένο. Από τον Πολύδωρο μέχρι και το Ζώη κτλ. Και πάρα πολλά άλλα στελέχη. Ποια είναι η γνώμη σου? Συμπληρώνονται 40 χρόνια
Από την ιδρυτική, χαμογελάω γιατί υπάρχει λόγος που χαμογελάω, δεν χαμογελάω ειρωνικά, η ιδρυτική διακήρυξη από τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, και αν τη διαβάσεις είναι πιο επίκαιρη από ποτέ. Έκανε λόγο, βασιζόταν στη σταθερότητα, στη συνένεση. Η Νέα Δημοκρατία έχει αποδείξει ιστορικά, Εμίλιο, ότι είναι ένα πολυσυλλεκτικό κόμμα. Και οι πόρτες είναι ανοιχτές, αλλά είναι ανοιχτές υπό προϋποθέσεις. Δηλαδή όλοι εκείνοι που έφυγαν και άνοιξαν κόμματα να τα κλειδώσουν και να έρθουν. Αυτό λες. Δηλαδή να αναστείλουν τη λειτουργία των κομμάτων τους. Όπως ο Γιώργος Καρατζαφέρης, για παράδειγμα, τώρα, είναι να σταματήσει κάθε λειτουργία του λαός. Αυτό λες. Φυσικά. Μόνο σε αυτή την περίπτωση. Φυσικά. Και λίγο μέσα, λίγο έξω δεν γίνεται στη ζωή αυτή. Ο λίγον έγκυος δεν υπάρχει. Λοιπόν, ή μπαίνεις μέσα και ενώνονται με τις δυνάμεις μας, ή μένεις απ' έξω και έχεις ένα υποστηρικτικό ρόλο όποτε και το κρίνεις εσύ. Αλλά δεν μπορεί να ανήκει στη Νέα Δημοκρατία ενώ βρίσκεται σε άλλο κόμμα. Ναι. Αν δεν το δεχτούν αυτοί οι άνθρωποι που είναι να επιστρέψουν, να μην επιστρέψουν. Αυτό λες. Επιστρέψουν. Ναι. Εσύ θα πας στη Χαλκιδική? Πρώτο Θεός θα πάω. Φυσικά. Τι πληροφορίες έχεις? Θα είναι παρόν ο Κώστας ο Καραμαλής ή όχι? Έχεις πληροφορία για αυτό το θέμα? Δεν έχω πληροφορία, αλλά το θεωρώ δεδομένο. Θεωρείς δεδομένο ότι θα είναι? Θα είναι δηλαδή πολύ περίεργο να μην είναι απάνω. Λογικό δεν είναι. Λογικό δεν σου ακούγεται. Θα δούμε τι θα γίνει. Μέχρι τις 4 Οκτωβρίου θα δούμε, γιατί ακούγονται διάφορα. Ακούω και εγώ από το δικό μου το ρεπορτάζ, φίλες και φίλοι, διάφορα. Αν θα είναι ο Κώστας ο Καραμαλής ή αν δεν θα είναι. Εγώ περιμένω να είναι και θέλω να είναι. Να στο θέσω διαφορετικά. Θέλεις να είναι λοιπόν, σαφώς. Όπως και πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι από τη Νέα Δημοκρατία, γιατί υπάρχει ένα ρεπορτάζ, έγινε και μια συνάντηση πριν από μερικές μέρες με το στενό συνεργάτη του Αντώνη του Σαμαρά, με τον κύριο Δημήτρη Σταμάτη. Πήγε και είδε τον Κώστα τον Καραμαλή και προφανώς συζητήσανε πάρα πολλά θέματα, αλλά συζητήσανε και αυτό, λέει, τις λεπτομέρειες για την έλευση του Καραμαλή στη Χαλκιδική στις 4 του Οκτώβρη. Θα δούμε λοιπόν, θα το παρακολουθούμε και θα έχουμε πολλά από την εκπομπή να σας πούμε. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Χάρηκα που ήρθες απόψε στην εκπομπή μου. Και εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Που είχες και το θάρρος έτσι να έρθεις εδώ, να μιλήσουμε για αυτό το θέμα και με τα γαλλικά στον κύριο Χαρδούβελη, που εξέφρασες πάρα πολύ κόσμο, θέλω να σου πω, και έχεις κερδίσει σημαντικούς πόντους στην κοινωνία με αυτό. Και εύχομαι να συνεχίσεις έτσι, δηλαδή να είσαι μαχητική, ειλικρινής και να στέκεσαι δίπλα στον κόσμο. Όπως πολύ μου άρεσε επίσης ότι σ' αρέσει η προσωπική επαφή με τον κόσμο παρά οι συζητήσεις στη τηλεόραση. Το οποίο έτσι